Καλησπέρα παιδιά, στάμος Blue TV Gaming εδώ και σήμερα θα παίξουμε Clash of Clans Part 2. Λοιπόν, μου είπατε πάρα πολύ να το συνεχίσω και το συνεχίζω όπως βλέπετε. Και σου δίνει πίσω 75.000. Να γίνει 25 δευτερόλεπτα. Ελπίζω αυτή τη φορά να βρούμε πιο εύκολα και πιο γρήγορα. Ναι, πιο εύκολα ένα παίκτη να πολεμήσουμε σαν και αυτόν. Ναι, λοιπόν, θα πολεμήσουμε αυτόν εδώ τον τυπά. Όχι, μη πας το έφτιαξε. Μπαμ. Δεν ξέρω τι συμβαίνει, αλλά ακούστηκε ένα τεράστιο μπαμ. Έλα να το πάρουμε. Έλα, το έχουμε. Δεν το προλαβαίνουμε. Καλά θα βρούμε. Α, ωραία, πήραμε και άλλα 80.000 μπόνους.
Τέσλα. Ξέχασα να γράψω λίγο κάτι στα παιδιά. Ωραία. Τους είπαμε και τι κάνουμε βίντεο. Και πήγαμε αυτό το κανόνι, level 7. Ωραία. Θα αρχίσω καλύτερα να μαζεύω για το Μόρτα. Ναι. Μετά θα πάω per defense και τα δύο βασικά. Και θα σας δείξω και την υπόλοιπη ομάδα. Θα σας δείξω άλλους δύο. Γιατί τον αρχηγό μας δεν έχετε δει. Λοιπόν. Αυτός είναι ο Κωνσταντίνος. Όπως βλέπετε είναι αρκετά καλός. Ωραία, μέχρι και Τέσλα. Θέλω να δείτε και το King, που επίσης είναι και αυτό στο άγχολο 8. Και έχει Πεκ. Είναι τέλειος ο Πεκας. Όσοι δεν ξέρουν βέβαια την ΟΠΕΚΑ, πιστεύω ότι όλοι να ξέρουν την ΟΠΕΚΑ. Είναι ένα πολύ δυνατό τρουπ. Βέβαια έχει το χειρότερο base. Κοιτάξτε, το καλό σε αυτό είναι μόνο ότι έχει τον Πέκα γενικά. Γενικώς είναι πανάμπαλο. Είναι πανάμπαλο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.